Θα ήθελα ένα χρόνο να μην παίζω καθόλου. Μόνο σπίτι. Αλλά δεν έχω την πολυτέλεια αυτή. Πρέπει να γυρνάω συνέχεια να παίζω για να μπορώ να ανταπεξέλθω. Στο γάμο πάτε. Και εμείς. Διπλά τα φυσεκλίτσα. Σύζυγος μουσικός που δουλεύει πολύ και είναι γνωστός είναι πιο πολύ σαν επισκέπτης. Έχουμε άλλη πραγματικότητα. Πάμε αντίθετα με όλο το υπόλοιπο κόσμο. Η μάνα μου, εγώ, ο Αντώνης, ο Νίκος. Μ' αρέσει η μουσική, πάρα πολύ. Και η μουσική του παππού μου και του θείου μου. Και ο πατέρας μου. Αλλά ο άνθρωπος μου έχει προσφέρει τα πιο πολλά είναι ο πατέρας μου. Με τον Γιώργη γνωριστήκαμε το 1988 στη Μελβούρνη. Μετά πολλά ήταν πολύ πηγενέλα μέχρι να παντρευτούμε και έκανα τα 3 παιδιά εκεί. Και μετά ήρθαμε εδώ στην Κρήτη. Αποφάσισε ο Νίκος Δευτέρα Λυκείου ότι ήθελε να σηκωθεί να πάει Αυστραλία να κάνει σχολείο εκεί και μετά ακολούθησε και ο Αντώνης. Did you miss home? Yeah, I don't even know what state I'm in at the moment. Georgis came especially for us from Crete, so it's really a big honor to present him with his son Nicolas, who came especially for us from Melbourne, Australia, to be with us here today. Θα είναι πρώτη φορά που θα παίξουμε όλοι μαζί στην Αυστραλία. Ποτέ δεν έχω παίξει με τον παππού μου. Ούτε με έχει ακούσει, ξέρω ποτέ να παίζω. Είναι μεγάλο θέμα για μας. Πέτρες πετώ του φεγγαριού να πω Γιώργο βασιλέψει. Ο Αντώνης συνεχίζει την ιστορία και είναι ο ανώτερος μουσικός σε όλη την Ελλάδα. Στη Λύρα δεν τον πιάνει κανείς. Και τα παιδιά του, το Γεωργιό. Ο Γεωργιό είναι πιο καλό. Για μένα η αφιτηρία η δική μου είναι εδώ. Αυτό που κάνω, αυτό που παίζω, δηλαδή ό,τι έμπνευση, ό,τι βγαίνει, ό,τι ακούσεις, πιστεύω ότι προέρχεται από εδώ.